Γιατί δεν μιλάει κανείς για τα email του Epstein που μιλάει μέσα για το PSI? Μισό λεπτό. Ακούστε, μέσα υπάρχει ένα θέμα συνομιλίας στα email του Epstein που λένε ότι η Ελλάδα με το PSI βοήθησε η Γερμανία και η Γαλλία να μην χρεοκοπήσουν και να χρεοκοπήσει η Ελλάδα. Όλοι αυτοί οι λαλίστατοι δημοσιογράφοι, πολιτικοί, ο Άδωνης και οι υπόλοιποι που έλεγαν να πεθάνουν οι Έλληνες να ζήσει η Ευρώπη, να πεθάνουν οι Έλληνες να ζήσει η Τρόικα, είμαι περήφανος για την Τρόικα, τι έχουν να πούν τώρα? Και δεν είναι μόνο αυτό. Εμένα με ενοχλεί κάτι άλλο. Ενώ όλα τα μέσα στην Ευρώπη παίζουν το θέμα Epstein, στην Ελλάδα μόνο το Open ακροθυγός το αναφέρει. Γιατί δεν αναφέρεται για τον παιδεραστή αυτό το τέρας που πήγαινε 10χρονα και 12χρονα παιδάκια να τα βιάζουν διάφοροι πολιτικοί, διάφοροι επιχειρηματίες και όλοι κάνουν γαργάρα στο θέμα αυτό. Κοιτάξτε εδώ, έφερα έγγραφα που όταν τα είδα έπαθα σοκ. Εδώ είναι έγγραφα. Από τη λίστα Epstein. Δείτε εδώ. Επειδή δεν καταλάβουμε, τι δείχνει. Θα σα εξηγήσω τώρα. Αυτό είναι για το PSI. Το PSI. Ότι κατέκλυψαν την Ελλάδα και ότι πρέπει να πάνε φυλακή όσοι υπέγραψαν το PSI. Ποιοι το υπέγραψαν? Αυτοί που μιλάνε σήμερα. Ο Σαμαράς, ο Βενιζέλος και όλοι οι υπόλοιποι. Δείτε εδώ φωτογραφία. Με 12χρονα παιδιά. Γεμάτο χιλιάδες σελίδες. Γιατί δεν τα λέει κανένας αυτά? Μήπως γιατί υπάρχει και μύχος στην Ελλάδα?